Η Μαγδάλο στο διαδικτυακό κοτέτσι. Κάποτε σε ένα κοτέτσι ήταν μια κότα, ονόματι Μαγδάλο. Ζούσε ήρεμα με το λάπτοπ της στη φωλιά της. Καθώς κοιτούσε τα κουτσομπολιά, ξαφνικά ακούει φωνές απ' έξω. Ήταν ο κόκορας, ο οποίος μόλις που είχε ανεβάσει μια φωτογραφία και όλες οι κότες είχαν ξετρελαθεί και τον ακολουθούσαν συνεχώς. Τότε η κοτούλα σκέφτηκε, γιατί να μην ανεβάσω κι εγώ μια φωτογραφία έτσι ώστε όλες οι κότες να με θαυμάζουν. Γεια σας, είμαι η κότα η Μαγδάλο, κούκλα δεν είμαι? Η φωτογραφία δεν άργησε να ανέβει και η Μαγδάλο ήταν πολύ χαρούμενη. Ήταν μια ιδέα για το πώς οι κότες μπορούν να πούν αντίο στα μητερά νύχια για πάντα. Δυστυχώς όμως όλα τα καλά πράγματα κρατούν για λίγο. Εντελώς ξαφνικά, άσχημα και ντροπιαστικά σχόλια εμφανίστηκαν στην οθόνη. Η Μαγδάλο ήταν δυστυχισμένη. Όλοι στο κοτέτσι είχαν μάθει για τη δύσμηρη κότα. Τότε μπήκε στο κοτέτσι ο σοφός γέρος σκύλος, κοιτάζοντάς την λυπημένος. Έτσι τη βοήθησε να σβήσει τα άσχημα σχόλια και να καταγγείλει τον κακό στις αρχές του διαδικτύου. Μαγδάλο, θα σε βοηθήσω να σβήσεις τα άσχημα σχόλια και μαζί θα καταγγείλουμε το κακό στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Η Μαγδάλο ήταν τόσο χαρούμενη που ολοκλήρωσε με τη φράση: Δεν θέλω να είμαι τίποτα άλλο παρά η κότα η Μαγδάλο.